Ετάσο δυνατήσα στο μεταδημένον, αυτός την κυβισική του δούλου σε ό,τι ανάπαρσον. Έλθα η δίκη αναπάγονται τα λέει του Θεού του Βασιλείου των Ιερών και άφησε τον αυτού αμαρτιών παρά Χριστόν, τον Βασιλή και Θεή μόνο του Κυρίου δεηθόμεν, ο Θεός των πνευμάτων και πάει σαρκός. Ο το θάμπο καταπατήσας, το διάβολο καταργήσας και ο κόσμος δολισάμενος. Αυτός και ανάπαξε και την ψυχή του εγκυμένου δούλου του Ζαχαρία, εν τόπο φωτεινό, εν τόπο φλοερό, εν τόπο αναψύξεως, εν τα πέδρα οδύνη λύπη και στεναχώς. Πάνω αμάτμα του παραυτού πράξεν, εν λόγω ή έργο ή διανία. Πώς θα καθώς τη φιλάνθρωπος Θεός συγχώρησον, ότι ουκέστην άνθρωπος όσοι είστε και ουχαμαρτήσει. Σιγά μόνος εκτός αμαρτίας υπάρχεις, η δικαιοσύνη σου δικαιοσύνη στον αιώνα και ο νόμος σου αλήθεια. Του Κυρίου δεηθόμεν. Από τον πρώην Δήμαρχο Νότιας Κοινουρίας, τον κ. Ισίκαδο. Από τον πρόεδρο της κοινότητας. Από τον Απολύφα. Δήμου Ευρώτα, Αθανάσιος Γρεβενή. Αμάνα μου. Έχουμε κανένα πρόεδρο από τη Βασίλειος Μίλας από το Πρωτικό Διαμέρισμα του Λεωφορείου. Από την Εκκλησία ο Πάκος. Από το Σύλλογο Λεωνιδίου, το Πέλες, πρόεδρος, όποια. Μαλό. Κύριε μία στο τούμπι. Να παίρνουμε τα ίδια που θα πάνε. Καλημέρα σε όλους. Σήμερα νόμιζα ότι η είσοδος μου στο χωριό θα ήταν εύκολη, αλλά τελικά ήταν γεμάτη συγκίνηση. Λόγω κάποιων γεγονότων. Σεβαστέ Πατέρα, κύριε Δήμαρχε, κυρίες και κύριοι εκπρόσωποι των αρχών, κυρία Δήμαρχε, κάθε φορά που ανεβαίνω στο Πλατανάκι, νιώθω πως δεν επιστρέφω απλά ως σε ένα χωριό. Επιστρέφω στις ρίζες μου, στους ανθρώπους που έζησαν πριν από εμάς, στις πέτρες που κράτησαν τις μνήμες, στα μονοπάτια που περπάτησαν οι προγονείς μας και πάνω απ' όλα επιστρέφω στον τόπο που γέννησε έναν από τους μεγάλους ήρωες του ελληνισμού, τον Ζαχαρία Παπαδά, τον δικό μας καπετάν Φούφα. Υπάρχουν χωριά που είναι γνωστά για την ομορφιά τους, υπάρχουν χωριά που είναι γνωστά για την ιστορία τους. Το Πλατανάκι έχει και τα δύο. Αλλά πάνω απ' όλα έχει το προνόμιο να προσφέρει στην Ελλάδα έναν άνθρωπο που έγινε σύμβολο αυτοθυσίας. Έναν άνθρωπο που απέδειξε ότι το μέγεθος ενός τόπου δεν μετριέται με τους κατοίκους του, αλλά με τους ανθρώπους που γεννά. Ο Ζαχαρίας Παπαδάς γεννήθηκε εδώ, στο Πλατανάκι, το 1876, σε μια εποχή δύσκολη, σε μια Ελλάδα που μόλις προσπαθούσε να σταθεί στα πόδια της. Μεγάλωσε μέσα στη φτώχεια, αλλά και μέσα στον πλούτο των αξιών. Έμαθε από μικρός τι σημαίνει τιμή, τι σημαίνει πίστη και τι σημαίνει φιλότιμο. Αξίες που χαρακτήριζαν τους ανθρώπους του Πάρθηνα. Ακολούθησε τη στρατιωτική σταδιοδρομία και έγινε αξιωματικός του ελληνικού στρατού. Θα μπορούσε να παραμείνει σε μια ασφαλή θέση. Να υπηρετήσει χωρίς να θέσει σε κίνδυνο τη ζωή του. Όμως, εκείνος δεν αρκέστηκε στο καθήκον. Διάλεξε την αποστολή. Όταν η Μακεδονία ζητούσε υπερασπιστές, δεν περίμενε να του υποδείξει κανείς τον δρόμο. Τον γνώριζε ήδη. Ήταν ο δρόμος της ευθύνης και ο δρόμος της θυσίας. Στις αρχές του 1906 περνά στη Δυτική Μακεδονία, οργανώνει Αντάρτικο και αναλαμβάνει δράση στις περιοχές της Φλόρινας, του Βιτσίου και του Μοναστηρίου. Με θάρρος, στρατιωτική ικανότητα και απαράμιλη αποφασιστικότητα, ενισχύει το μακεδονικό αγώνα, προστατεύοντας ελληνικούς πληθυσμούς και αντιμετωπίζοντας
ένοπλες ομάδες που επιδίωκαν να εκφοβήσουν τους κατοίκους και να λιώσουν τον ελληνικό χαρακτήρα της περιοχής. Μετά από σύντομη επιστροφή στην ελεύθερη Ελλάδα, ζητά να επιστρέψει ξανά στον αγώνα. Κανείς δεν τον υποχρεώσε γι' αυτό. Η καρδιά του τον οδήγησε. Στις 8 Μαΐου του 1907 στο Παλαιοχώρι της Εορδέας πέφτει μαχόμενος μαζί με τους άντρες του. Η θυσία του συγκλώνησε τόσο βαθιά τους κατοίκους, ώστε αργότερα το χωριό πήρε το όνομά του. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη τιμή για έναν άνθρωπο. Να γίνει ο ίδιος το όνομα του τόπου. Να γίνει μνήμη, να γίνει ιστορία. Αγαπητοί φίλοι και συντοπίτες, οι ήρωες δεν γεννιούνται διαφορετικοί. Γεννιούνται μέσα στις ίδιες τις οικογένειες. Παίζουν στις ίδιες αυλές. Περπατούν στα ίδια καλντερίνια. Πίνουν νερό από τις ίδιες πηγές. Η διαφορά είναι ότι όταν έρχεται η ώρα του χρέους δεν κάνουν πίσω. Ο καπετάν Φούφας δεν αναρωτήθηκε τι θα χάσει. Αναρωτήθηκε μόνο τι όφιλε να προσφέρει. Και πρόσφερε τα πάντα, ακόμα και τη ζωή του. Για μένα η σημερινή μέρα είναι ιδιαίτερα συγκινητική. Δεν βρίσκομαι εδώ μόνο ως αντιδήμαρχος του Δήμου Ευρώτα από την πρόσκληση. Βρίσκομαι εδώ ως παιδί αυτού του χωριού. Οι παππούδες μου ήταν από εκείνους τους ανθρώπους που αποκαλούσαμε διπλοκάτοικους. Όπως τόσες οικογένειες εκείνης της εποχής έζησαν και εργάστηκαν στη Λακωνία, αλλά ποτέ δεν εγκατέλειψαν το Πλατανάκι. Το κουβαλούσαν στην ψυχή τους. Κάθε γιορτή, κάθε πανηγύρι, κάθε μνημόσυνο. Έτσι μεγαλώσαμε κι εμείς. Κάθε επιστροφή στο χωριό ήταν μια επιστροφή στην ίδια της ταυτότητα. Με δύο τόπους που δεν ανταγωνίζονται ο ένας τον άλλον. Με δύο τόπους που συμπληρώνουν ο ένας τον άλλον. Τη Λακωνία που μας αγκάλιασε και το Πλατανάκι που μας γέννησε. Σήμερα ζω στο Πλαγιώτη και έχω την τιμή να υπηρετώ τους συμπολίτες μου ως αντιδήμαρχος του Δήμου Ευρώτα. Το Πλατανάκι ανήκει διοικητικά στο Δήμο Νότιας Κοινουρίας. Όμως η ιστορία δεν γνωρίζει διοικητικά σύνορα. Η αγάπη για τον τόπο δεν περιορίζεται από χάρτες. Οι ρίζες δεν μετακινούνται. Μένουν εκεί που γεννήθηκαν. Σήμερα έχουμε χρέος να αναρωτηθούμε. Τι θα έλεγε ο καπετάν Φούφας αν στεκόταν σήμερα ανάμεσά μας? Θα ζητούσε τιμές? Όχι. Θα ζητούσε αγάλματα? Όχι. Θα ζητούσε στεφάνια? Όχι. Θα μας ζητούσε να αγαπάμε την πατρίδα όπως την αγάπησε εκείνος. Να υπηρετούμε τον τόπο μας με ετοιμότητα, να είμαστε ενωμένοι, να μην ξεχνάμε την ιστορία μας. Γιατί ένας λαός που ξεχνά την ιστορία του κινδυνεύει να χάσει το μέλλον του. Η Ελλάδα πέρασε πολέμους, κατοχές, προσφυγιά, διχασμούς, κρίσεις. Κι όμως στάθηκε όρθια. Γιατί κάθε γενιά είχε ανθρώπους που έβαζαν το εμείς πάνω από το εγώ. Ο καπετάν Φούφας ήταν ένας από αυτούς. Δεν πολέμησε για δόξα, δεν πολέμησε για αξιώματα, δεν πολέμησε για να γραφτεί το όνομά του στα βιβλία. Πολέμησε γιατί πίστευε ότι η Ελλάδα άξιζε κάθε θυσία. Και χάρη σε ανθρώπους σαν και εκείνον μπορούμε σήμερα να ζούμε σε μια ελεύθερη πατρίδα. Αγαπητοί νέοι, θέλω να απευθυνθώ και σε εσάς. Δεν θα σας ζητά κανείς να πολεμήσετε. Η δική σας μάχη είναι διαφορετική. Να μορφωθείτε, να δημιουργήσετε, να αγαπήσετε τον τόπο σας, να τον υπηρετήσετε με ήθος. Να μην φύγετε ποτέ από τις αξίες που κράτησαν όρθια την Ελλάδα μας. Η μεγαλύτερη νίκη δεν είναι μόνο να πετυχαίνεις τη ζωή. Είναι να προοδεύεις χωρίς να ξεχνάς ποιος είσαι και από πού ξεκίνησες. Και επιτρέψτε μου να κλείσω με μια προσωπική σκέψη. Κάθε φορά που επιστρέφω στο Πλατανάκι, νιώθω ότι οι προγονείς μας δεν μας ζητούν τίποτα άλλο παρά ένα πράγμα. Να μην σβήσει ποτέ η μνήμη. Να μην χαθεί ποτέ η ιστορία. Να παραδώσουμε στα παιδιά μας ό,τι παραλάβαμε από τους πατέρες μας. Και λίγο καλύτερο, λίγο πιο δυνατό, λίγο πιο φωτεινό. Αν σήμερα ο καπετάν Φούφας ήταν ανάμεσά μας, δεν θα μας ρωτούσε πόσα λόγια είπαμε για εκείνον. Θα μας ρωτούσε αν σταθήκαμε αντάξει της θυσίας τους. Αυτή είναι η δική μας δοκιμασία και αυτή είναι η δική μας ευθύνη. Και αυτή είναι η μεγαλύτερη τιμή που μπορούμε να αποδώσουμε στον ήρωα του Πλατανακίου. Ας κρατήσουμε λοιπόν άσβεστη τη φλόγα της μνήμης. Γιατί όσο η ελληνική σημαία κυματίζει ελεύθερη, όσο τα παιδιά μαθαίνουν την ιστορία των ηρώων μας και όσο οι άνθρωποι αυτού του τόπου επιστρέφουν κάθε χρόνο εδώ για να τιμήσουν τον καπετάν Φούφα, εκείνος δεν θα πεθάνει ποτέ. Θα ζει στις καρδιές μας. Θα ζει στην ιστορία. Θα ζει στην Ελλάδα. Αιωνία του η μνήμη. Αιωνία η μνήμη όλων των Μακεδονομάχων. Ζήτω το Πλατανάκι. Ζήτω η Μακεδονία. Ζήτω η Ελλάδα. Θανάση, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Η συγκίνησή σου
δείχνει την πραγματική σου αγάπη για αυτόν τον τόπο. Ιστορικά δεν θα αναφερθώ στον καπετάν Φούφα, νομίζω ότι ο Θανάσης τα έθεσε ακριβώς όπως είναι τα πράγματα. Θέλω να σταθώ στο παράδειγμά του. Ο καπετάν Φούφας θα μπορούσε να μείνει στη σιγουριά του. Είχε και κοινωνική αναγνώριση και χρήματα και οικονομική άνεση. Θα μπορούσε λοιπόν να κάνει μια τυπική θητεία και να μείνει εκεί. Όμως αυτός διάλεξε από άνθρωπος να γίνει ήρωας. Διάλεξε να μπει στην πρώτη γραμμή του αγώνα και να πέσει στη μάχη. Είχα την τιμή πριν αρκετά χρόνια να βρεθώ στο χώρο που άφησε την τελευταία του πνοή ο καπετάν Φούφας, στην κοινότητα του καπετάν Φούφα που έχει πάρει το όνομά του και καταλαβαίνετε τι τιμή είναι αυτό. Εκεί λοιπόν καταλαβαίνεις το δέος, καταλαβαίνεις πώς πραγματικά είναι ήρωες. Και Πρόεδρε, με τον Πρόεδρο έχουμε πάρει μια πρωτοβουλία, έχουμε έρθει και σε συνεννόηση με τον Πρόεδρο της κοινότητας του καπετάν Φούφα, έτσι ώστε του χρόνου στην επέτειο του καπετάν Φούφα στην Πτολεμαΐδα να καταφέρουμε να ξαναπάμε. Και είναι μια δέσμευσή μας αυτή. Να είστε όλοι καλά, καλή σας μέρα, χρόνια πολλά, ζείτε το Πλατανάκι. Λοιπόν, θέλω να σας ευχαριστήσω όλους. Θέλω να ευχαριστήσω τον Δήμο της Νότιας Κοινωρίας που συνεχίζει να κάνει αυτή την προσπάθεια για τον ήρωά μας, για το μνημόσυνο που τέλειωσε εδώ πέρα κάθε χρόνο και καλύτερα. Φέτος έχουμε ακόμα καλύτερα. Έχουμε και τον Θανάση, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα καλά σου λόγια. Λοιπόν, θέλω να σας ευχαριστήσω και όλους εσάς, το Σύλλογο Γυναικών του Λοϊδίου, που και πέρυσι και φέτος εδώ παρουσιάστηκαν, βοηθήσαν και τότε με το φεστιβάλ εδώ πέρα το χωριό μας. Τα ευχαριστώ τα κορίτσια αυτά μέσα από την καρδιά μου. Μέσα από την καρδιά μου. Και φέτος πάλι το ίδιο θα γίνει και θα σας αγαπήσουμε ακόμα περισσότερο. Το λοιπόν, να είστε όλοι καλά και να είμαστε όλοι καλά και του χρόνου να παραβρεθούμε πάλι σε αυτή την εκδήλωση να τιμήσουμε τον Μακεδονομάχο, γιατί δεν υπάρχει άλλο Μακεδονομάχο στην κοινωνία. Ένας είναι, καπετάν Φούφας. Γι' αυτό πρέπει να τον τιμάμε. Γεια σας και χαρά σας. Πώς αγαθώθηκε φιλάνθρωπος και συγχώρησε, ότι ο καίστην άνθρωπος που ζήσε το χαμαστή. Σίγαρα μόνο που θα μας εκτελέσει και σας εμάς. Αθάνατος. Ανδρούτσος Ζαχαριάς του Παναγιώτη, Ανδρούτσος Στράτης του Παναγιώτη, Ανδρούτσος Θεόδωρος του Παναγιώτη, Ανδρούτσος Οδυσσέας του Παναγιώτη. Δεν γνωρίς από την όψη του σπαθιού την τρομερή. Σε γνωρίζω από την όψη που με διαμετράει τη γη. Απ' τα κόκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά και σαν πρώτα αντριωμένη χαίροχε ελευθεριά και σαν πρώτα αντριωμένη χαίροχε ελευθεριά και σαν πρώτα αντριωμένη χαίροχε